Βρισκόμαστε στην Αράχοβα, σε ένα πολύ ωραίο καφέ ζαχαροπλαστείο και θέλουμε να δούμε το ρολόι, το παλιό ρολόι. Πώς θα το δούμε? Πάμε να σας δείξω. Ερχόμαστε από την αγορά και στο Λαγροφικό Μουσείο. Μπαίνουμε μέσα, Λαγροφικό Μουσείο Αράχοβας, και πάμε γύρω γύρω από το κτίριο. Μόλις μπούμε στρίβουμε αριστερά και κάνουμε around to the building για όσους μας βλέπουν και από τα ξένα. Wow! Στο τέλος της αυλής βρίσκουμε αυτό το στενάκι με τα σκαλοπάτια, τα πέτρινα. Ανεβαίνουμε, προσοχή. Εννοείται ότι πάντα φοράμε αθλητικά στις διακοπές όταν κάνουμε τουρισμό, όταν βλέπουμε πράγματα. Οι παντόφλες είναι μόνο για την παραλία. Η θέα είναι απίστευτη. Και μετά από λίγα δευτερόλεπτα φτάνουμε επάνω στο ρολόι και εδώ με ασφάλεια μπορούμε να βγάλουμε τα βίντεο μας και τις φωτογραφίες μας.